κάνω σχετικά με τις 5 αισθήσεις και το σεμινάριο του Ιερού Σκαραβαίου που ξεκινάει την Παρασκευή. Πόσο σημαντικό είναι και πόσο ιδιαίτερο είναι. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει άλλο σεμινάριο που να απευθύνεται στις αισθήσεις και μόνο. Και αυτό το κάνει κατά κάποιο τρόπο πρωτοποριακό. Όμως, ας φανταστούμε λίγο τις αισθήσεις, πώς λειτουργούν, τα αισθητήρια όργανα πώς λειτουργούν και γιατί στην εποχή μας είναι τόσο τελικά σημαντικό να ασχοληθούμε με τα αισθητήρια όργανα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ασχοληθούμε με αυτά και με τις αισθήσεις, γιατί, όπως το έχω ξαναφέρει στο παρελθόν, βιώνουμε ένα νοητικό πόλεμο μέσω των αισθήσεων. Που σημαίνει η ίδια τηλεόραση, κατά κάποιο τρόπο τα ΜΜΕ εκμεταλλεύονται την αίσθηση της ακοής και της όρασης για να προωθούν συγκεκριμένες σκέψεις, συναισθήματα μέσα μας. Αυτό είναι πολύ ξεκάθαρο. Φαντάζομαι το έχετε καταλάβει ότι μόλις ανοίγει τη τηλεόραση θα είστε μαριονέτα. Θα κλάψετε, μετά από το κλάμα θα σου αλλάξουν τη διάθεση, θα σου δώσουν κάτι για να γελάσεις και μετά θα σου δώσουν κάτι για να πικραθείς, μετά θα σου δώσουν κάτι για να θυμώσεις. Παίζουν με τα συναισθήματα γενικά. Παίζουν πολύ με τα συναισθήματα. Και έτσι όλα τα αισθητήρια όργανα, επειδή είναι τόσο γρήγορες οι καταγραφές στην καθημερινότητα, δεν προλαβαίνουμε να βάλουμε σε μία σειρά το τι νιώσαμε στη διάρκεια της ημέρας. Δεν προλαβαίνουμε. Είναι τόσο πολλά τα ερεθίσματα που τα μάτια ειδικά είναι τόσο γρήγορες στις καταγραφές, γι' αυτό και πολλές φορές θα έχετε δει ότι βγαίνουμε κάπου και αυτή η εικόνα κάτι μας θυμίζει, αλλά δεν έχουμε όμως την πληροφορία σχετικά. Έχουμε μόνο την εικόνα. Έτσι. Κάποιος άλλος μπορεί να έχει ένα ερέθισμα μιας μυρωδιάς από την παιδική ηλικία και ξαφνικά να συναντιέται με αυτή τη μυρωδιά μετά από χρόνια και να λέει αυτό είναι από κάπου από την παιδική μου ηλικία. Κάποιος άλλος ένα άκουσμα, ένας ήχος, μια μουσική, μια νότα, ένα τραγούδι, κάτι που σου... Βλέπουμε λοιπόν κάθε αισθητήριο όργανο πώς συνδέεται με εμπειρίες μας, με δεδομένα θετικά ή αρνητικά. Και έτσι καταλαβαίνουμε ότι έχουμε ιδιαίτερα το κεφάλι που είναι και η μεγαλύτερη πηγή, ας πούμε, σε όλες τις αισθήσεις, 4 από τις 5 τέλος πάντων. Βλέπουμε ότι το νοητικό μας μπαίνει σε μια κατάσταση ύπνου ως προς τις λειτουργίες που θα έπρεπε να είχαν οι αισθήσεις μας. Όχι ότι δεν λειτουργούν, αλλά λειτουργούν με τη συνήθεια που έχει ο καθένας. Δηλαδή, αν κάθεται σε μια τηλεόραση όλη μέρα κάποιος, σίγουρα τα αισθητήρια όργανα έχουν μάθει πολύ γρήγορα, σε δευτερόλεπτα, να καταγράφουν όλα αυτά τα αρνητικά και τα σχετικά. Θέλοντας λοιπόν να κατανοήσουμε πώς μπορούμε να θεραπεύσουμε, να εξαρνήσουμε, να αφυπνίσουμε τις αισθήσεις, θα δώσω 2-3 παραδείγματα για παθήσεις που μπορεί να έρθουν λόγω αυτών των καταστάσεων, των καταγραφών που γίνονται. Όπως για παράδειγμα, αν έχουμε να κάνουμε ανθρώπους που είναι πολύ με τα οπτικά ερεθίσματα, χρησιμοποιούν δηλαδή πολύ τα μάτια. Αυτοί που χρησιμοποιούν πολύ τα μάτια και ανιχνεύουν κατά κάποιο τρόπο τον άλλο, την κατάσταση, τον άνθρωπο, οτιδήποτε, μέσα από το φυσικό μάτι, ανάλογα με το δεδομένο το ερέθισμα, μπορεί να εκφράσει οργανικά πρόβλημα με το θηροειδή. Και ένα κομμάτι λοιπόν είναι ο θηροειδής, ένα άλλο κομμάτι είναι άλλα λιγότερης σημασίας, πάλι στην περιοχή του λαιμού, με την έννοια ότι γενικά μπλοκαρίσματα επικοινωνιακά, αίσθημα καταπίεσης,
Γιατί το μάτι κάνει τις καταγραφές αυτές που αν δεν εκφραστούν θα μπλοκάρει το κέντρο του λαιμού. Κάπως έτσι λειτουργεί για το θέμα της οράσεως. Ένα άλλο παράδειγμα, ακούς κάτι στην τηλεόραση, νέα μέτρα, εφορία, ας πούμε, φόροι γενικότερα και αυτά, κατευθείαν το αίσθημα φόβου που πάει και κάθεται στα νεφρά. Και αποδυναμώνει λοιπόν το κέντρο του αφαλού. Το κάθε αισθητήριο όργανο λοιπόν συνδέεται με έναν αδένα και με όργανα και με ενεργειακά κέντρα. Και έτσι βλέπουμε ότι ανάλογα τι άνθρωπος, τι τύπος ανθρώπου είμαστε, δηλαδή είμαστε ακουστικοί, είμαστε οπτικοί, είμαστε της όσφρησης, είμαστε της αφής, είμαστε της γεύσης. Όλες οι αισθήσεις περνάνε από μια διαδικασία για να σου δείξουν και την προσωπικότητά σου. Ένα πολύ extreme που το έχω ξαναναφέρει στο παρελθόν, κάτι πολύ extreme που έχει να κάνει με την όσφρηση, που είχε τύχει σαν περιστατικό, ήταν κάποιος ο οποίος είχε κρίση ταυτότητας. Αν θέλει να είναι, ας πούμε, έχει αρσενικό σώμα, αλλά θέλει να έχει σχέση με αρσενικά. Αυτή η κρίση ταυτότητας έχει μια άμεση σύνδεση με την όσφρηση. Γιατί όπως τα ζώα osφρίζονται το ένα το άλλο για να γίνει αναπαραγωγή, κάπως έτσι και η όσφρηση, όταν έχει μπλοκάρισμα, επηρεάζει τις ανθρώπινες σχέσεις. Γι' αυτό και πολλές φορές, που το έχω αναφέρει και στο παρελθόν πάλι, ότι ένας καπνιστής π.χ. που έχει καταστραφεί η όσφρησή του, δεν γίνεται να μπορεί να μυρίσει το ιδανικό τέρι γι' αυτόν. Δεν γίνεται. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί φυσιολογικά θα έπρεπε η έλξη, αν είσαι λίγο εξελιγμένος γενικότερα, θα μπορείς να έχεις μια πρώτη έλξη με κάποιον που είναι στην ομάδα ψυχών σου, στην ομάδα ανθρώπων που σε αφορούν, στην ομάδα γενικότερα της εξέλιξής σου, της δικής σου εξέλιξης. Αν δεν είσαι όμως κάπως έτσι, θα μπορώ να πω, πέρα από τον μέσο άνθρωπο, ας πούμε, πας με την όσφρηση, πας με τη μυρωδιά, να εντοπίσεις το τέρι σου. Όταν η όσφρηση έχει πρόβλημα, δεν λειτουργεί αυτό. Γι' αυτό συνήθως βλέπουμε ότι οι μη καπνιστές δυσκολεύονται να είναι σε μια σχέση με καπνιστές. Είναι πολύ δύσκολο. Υπάρχει δυσκολία, δηλαδή υπάρχει αυτή η αποκόλληση λόγω της μυρωδιάς. Δεν μπορείς να... Και το άλλο επίσης και αυτά που βάζουν πάνω μας, έτσι, και αυτά επηρεάζουν. Για το θέμα της γεύσης, έχουμε ξεχάσει ότι θα έπρεπε η τροφή μας να πηγαίνει μέσω της γεύσης και όχι μέσω της εικόνας. Γιατί εδώ έχει γίνει μεγάλο μπλοκάρισμα και γι' αυτό παθαίνουν πόσοι άνθρωποι προβλήματα με την τροφή τους, γιατί βλέπουν και επιλέγουν. Δεν γεύονται αυτό που βλέπουν, να δουν αν θα ενεργοποιηθούν οι σιελογόνοι αδένες, το σάλιο στο στόμα να καλέσει το φαγητό, και αρχίζεις και επιλέγεις να τρως ανάλογα με την εικόνα. Πόσο ωραία στολισμένο είναι, τι ποσότητα έχει κλπ. Πάλι λαθασμένο. Δηλαδή βλέπουμε ότι σε όλες το εμπόριο γενικότερα, αυτό που προσφέρεται έξω κοινωνικά, αυτό που μας προσφέρεται, είναι για να μπλέξει τις αισθήσεις μας, να μην ξέρουμε ούτε τι θέλουμε να φάμε, ούτε τι σύντροφο θα θέλαμε να είχαμε, ούτε η εργασία θα θέλαμε να κάνουμε. Τίποτα. Όλα είναι μπερδεμένα. Γιατί τα αισθητήρια όργανα έχουν πλεχτεί με όλα αυτά τα ερεθίσματα που λαμβάνουν. Ακόμα και η μουσική, όλα είναι, πρέπει να περάσουν από τέτοια φίλτρα. Τα λέω γρήγορα γιατί δεν μπορείς να καλύψεις 6 εβδομάδων τώρα σεμινάριο μέσα σε μια ώρα. Αλλά θέλω να αφηνιστεί λίγο ο εγκέφαλος, να καταλάβουμε πόσο σημαντικό είναι να ασχοληθούμε με τις αισθήσεις μας. Πόσο σημαντικό είναι να τις εξαγνίσουμε μία-μία και να καταλάβουμε μια φορά τη εβδομάδα που θα έχουμε και από μία αίσθηση, να καταλάβουμε ότι τώρα αυτή τη εβδομάδα θα δώσω εγώ χώρο να κατανοήσω πώς έχει λειτουργήσει η αίσθηση της όρασης. Αυτή τη εβδομάδα θα παρατηρήσω πώς λειτουργεί η αίσθηση της όρασης, πώς φιλτράρω,
με ποιο τρόπο δυσκολεύω τον εαυτό μου ή τον βάζω σε κατάσταση να υπολειτουργεί μέσω της οράσεως. Γιατί υπάρχει και ο τρίτος οφθαλμός. Υπάρχει ο τρίτος οφθαλμός που εδώ μπαίνει πάλι η σύγκρουση. Βλέπω. Με τι θέλω να βλέπω. Ποια πράγματα πρέπει να τα βλέπουμε αυτό και ποια πράγματα πρέπει να τα βλέπουμε με τα φυσικά μάτια. Και εκεί μπαίνει πάλι το μπλοκάρισμα στον άνθρωπο. Το κομμάτι το διορατικό να το μπλοκάρει, να το θεωρεί ότι είναι κάτι της φαντασίας, κάτι, μια προβολή του εγκεφάλου, αλλά όλα είναι προβολές του εγκεφάλου, ούτως ή άλλως. Ό,τι δεδομένα έρχονται από πάνω ή έρχονται απ' έξω, μέσα στον εγκέφαλο είναι. Πρέπει λοιπόν να έχουμε γνώση και τεχνική, να μπορούμε να φιλτράρουμε τις από πάνω πληροφορίες, να γίνονται προβολές προς τα έξω και οι έξω πληροφορίες να γίνονται φίλτρα του τι θα μπαίνει και τι δεν θα μπαίνει. Πρέπει να βάλουμε ένα όριο στα αισθητήρια όργανά μας, να μην βάζουμε σκουπίδια μέσα στο σύστημά μας. Πρέπει να φροντίζουμε να φιλτράρουμε το κάθε τι που κάνουμε μέσα από τις αισθήσεις. Γιατί διαφορετικά δεν θα νιώσουμε ποτέ ελευθερία. Θα σε κρατάει κάτι. Μπορεί να σε κρατάει ένα τραγούδι που πολλοί κάθονται και χτυπιούνται με ένα τραγούδι πόνο και ανανεώνει συνέχεια αυτό το συναίσθημα. Γιατί να υποφέρεις και να ακούς συνέχεια και συνέχεια και συνέχεια το ίδιο τραγούδι. Γιατί το κάνεις αυτό στον εαυτό σου. Καλώς. Εδώ λέγαμε τραγούδια, δεν ξέρω αν σας αφορά το θέμα. Για τα στιγμή. Όταν λοιπόν επιλέγουμε να ακούμε τελείωτα τραγούδια έτσι, που ξέρουμε από πριν ότι θα μας ρίξουν τη διάθεση και το κάνουμε, σημαίνει ότι θέλουμε να είμαστε σε χαμηλή δόνηση. Θέλουμε να είμαστε δυστυχισμένοι. Κατά κάποιο τρόπο έτσι λειτουργεί. Γι' αυτό προτείνουμε γενικότερα και στο κομμάτι των αισθήσεων να φιλτράρουμε και τη μουσική μας. Να φιλτράρουμε τα πάντα. Να μην βάζουμε στο σύστημά μας πράγματα τα οποία μας ρίχνουν τη δόνηση ή την ενέργεια, το πεδίο μας. Πέρα από τις αισθήσεις που είναι το βασικό κομμάτι βέβαια του σεμιναρίου, ο σκοπός δεν είναι μόνο να εξαρνήσουμε όλα αυτά τα λάθη που κάνουμε στην καθημερινότητα με τα αισθητήρια όργανά μας. Είναι όμως να αναβαθμίσουμε όμως και τα ίδια τα αισθητήρια όργανα να μάθουν να λειτουργούν σε πολλές διαστάσεις. Ας μάθουν να λειτουργούν μέχρι και την πέμπτη διάσταση. Αυτό θα είναι το ιδανικό. Να καταφέρουμε όλοι κάθε αίσθηση να την ανεβάσουμε στην πέμπτη διάσταση. Αυτό τι σημαίνει? Με απλά λόγια σημαίνει ότι εγώ μπορώ να δω πέρα από τους τοίχους, με τα φυσικά μου μάτια, έτσι. Μπορώ να ακούσω πέρα από τους τοίχους, τον γείτονα, τον ένα, τον άλλο, έτσι. Και σε άλλες διαστάσεις κλπ. Μπορώ να μυρίσω επίσης αυτό που βλέπω. Γιατί μπορεί να έρθει κάτι, για παράδειγμα, κάποιοι που δεν μπορούν να δουν με τα φυσικά τους μάτια, με τον τρίτο οφθαλμό, μπορεί να φοβούνται ότι νιώθουν μια παρουσία σε έναν χώρο. Όλα τα αισθητήρια όργανα θα συνεργαστούν για να σου δώσουν πληροφορία τι είναι αυτό που είναι μέσα στο σπίτι σου αυτή τη στιγμή. Που σημαίνει ότι θα πιάσει μια μυρωδιά, θα πιάσει μια εικόνα, θα πιάσει ένα χρώμα, θα πιάσει μια κίνηση, θα νιώσει ένα άγγιγμα, αφή. Όλα τα αισθητήρια όργανα θα λειτουργήσουν για να σου δώσουν δεδομένα πληροφορίες για το τι είναι αυτό που έχει έρθει τώρα, αυτή τη στιγμή. Που σημαίνει ότι αν έχω και αυτή την πληροφορία, δεν θα φοβάμαι να έρθει ένας άγγελος, που πολλοί το παθαίνουν αυτό, φοβούνται που έρχεται ένας άγγελος, κάτι θετικό δηλαδή στο σπίτι σου, και φοβάσαι επειδή δεν έχεις την πληροφορία, δεν έχεις γνώσεις. Έχεις απειρία και δεν μπορείς να καταλάβεις ούτε το άρωμα των αγγέλων, δεν το ξέρεις. Αλλά αν όμως αφυπνίσεις την όσφρησή σου, θα το ξέρεις μετά. Θα μπορείς να καταλάβεις αυτό που βλέπεις ότι είναι κάτι αγγελικό και όχι κάτι αρνητικό, γιατί το μάτι σου το φυσικό θα εκπαιδευτεί με αυτόν τον τρόπο, έτσι ώστε να μπορεί να διακρίνει κάτι αρνητικό και κάτι θετικό. Και κάπως έτσι θα λειτουργήσει σε όλα τα αισθητήρια όργανα. Δηλαδή θα έχουμε τις 5 αισθήσεις και επιπλέον την έκτη σιγά σιγά
να λειτουργήσει μακροπρόθεσμα, το λέω για να μην σας βάζω στις φαντασίες σας διάφορα, γιατί πολλοί μαθητές έχουν απογοητευτεί όταν κάνουν τη διόραση, έχουν προσδοκίες μεγάλες να δουν πάρα πολλά πράγματα, ακριβώς έτσι όπως είναι. Αλλά αυτό χρειάζεται, αν τα αισθητήρια όργανα και οι 5 αισθήσεις είναι σε πολύ καλή κατάσταση, μετά η 6η αίσθηση απλά φυσικά λειτουργεί. Δεν υπάρχει μπλοκάρισμα. Γι' αυτό πρέπει να ξεκινήσουμε από τις 5 αισθήσεις για να πούμε ότι βάζουμε μια ωραία βάση, μια ωραία γραμμή στο να έρθει φυσικά η διορατική, η εικόνα, η ξεκάθαρη εικόνα, μαζί με το άκουσμα, και εκεί μετά έχεις εικόνα, άκουσμα, είσαι απόλυτα 100% σίγουρος στο τι έχεις λάβει σαν πληροφορία, και μετά αρχίζεις, είτε γράφεις, αν είναι κάτι που έρχεται για να το μεταφέρεις, είτε δίνεις μια πληροφορία στον άλλο συμβουλευτική, είτε στα πλαίσια της θεραπείας πάλι παίρνεις την πληροφορία για τον άλλο και τη μεταφέρεις. Όλα αυτά λοιπόν είναι πράγματα, ειδικά για όσους θέλετε να μπείτε στις θεραπείες και να ασχοληθείτε σοβαρά, εννοείται ότι τα δικά σας αισθητήρια όργανα πρέπει να είναι να έχετε τέτοιες κεραίες που να πιάνουν τα πάντα. Μπορεί να έχετε παρατηρήσει ήδη ότι σε κάποιες θεραπείες, όσοι κάνετε, σε ένα θέμα μπορεί να λειτουργεί πιο έντονα η εικόνα, σε ένα άλλο το άκουσμα, σε ένα άλλο η μυρωδιά, σε έναν άλλο. Αυτό είναι κιόλας η ανταπόκριση και η σχέση που υπάρχει μεταξύ του θεραπευτή και του θεραπευόμενου. Που σημαίνει ότι εμείς γενικότερα πρέπει να είμαστε σε εγρήγορση με όλα τα αισθητήρια όργανα και να συνδεθούμε με τον άλλο που έχουμε απέναντί μας, με την πιο δυναμική του αίσθηση, έτσι ώστε να κατανοήσει και ο άλλος περισσότερα πράγματα. Γι' αυτό και πολλές φορές και στις ενεργειακές θεραπείες έρχονται άνθρωποι εδώ, παράδειγμα, που δεν έχουν καμία επαφή με την ενέργεια. Απλά έχουν ακούσει ότι αυτό μπορεί να βοηθήσει στο πρόβλημά τους. Και έρχονται και ξαφνικά μετά τη θεραπεία σου λένε εγώ είδα χρώματα, ένιωσα μια κίνηση από εδώ, κάτι από εκεί, και τους φαίνεται πάρα πολύ περίεργο το ότι μπορεί να νιώθουν για κάτι το οποίο δεν έχουν ιδέα. Δεν έχουν καμία πληροφορία. Απλά τους είπαν να το κάνουν, να το δοκιμάσουν. Αυτό πώς λειτουργεί? Γιατί έχουμε τα αισθητήρια όργανα, υπάρχει αφή από το θεραπευόμενο στο θεραπευτή, και μέσω της αφής που χρησιμοποιεί ο θεραπευτής και τα εθερικά του χέρια, μπορεί να μεταδώσει σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει καμία επαφή με την ενέργεια μέχρι τώρα, να μεταδώσει όλη αυτή την εργασία που έκανε πάνω του. Οφέλη λοιπόν, πέρα από τον μηχανισμό κλπ, είναι και η αφύπνιση των αισθήσεων. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό εδώ είναι η αφύπνιση των αισθήσεων. Όταν και εφόσον φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο να πούμε ότι κάθε μας αίσθηση έχει αφυπνιστεί, τότε μπορούμε να κινούμαστε πολύ πιο εύκολα στις διαστάσεις. Και είμαστε και καλύτερο κανάλι ανώτερων δυνάμεων και σοφών και διδασκάλων που μπορούν να μας χρησιμοποιήσουν κατά κάποιο τρόπο. Γιατί φανταστείτε ένας διδάσκαλος τώρα να λέει σε κάποιον και ο άλλος δεν ακούει, δεν βλέπει τίποτα. Προσπαθεί ο διδάσκαλος, παιδί μου, σου λέω αυτό τόσο καιρό, κάνε τίποτα άλλο. Μετά τον χτυπάει με την αφή του ο διδάσκαλος, του λέει, παιδί μου, εδώ ξύπνα. Α, κάτι νιώθω, κάτι ένιωσα. Σαν με έναν ελαφρύ πονοκέφαλο, κάτι, έχω μια ιδέα. Μάλλον πρέπει να πάω εκεί. Και επιτέλους το παίρνει το μήνυμα. Αλλά το παίρνει πολύ πιο αργά. Φανταστείτε ότι πόσοι οδηγοί μας, άγγελοι μας, διδάσκαλοι προσπαθούν να μας μεταφέρουν πληροφορίες δεδομένα και εμείς είμαστε αλλού. Τρίτη και κάτω διάσταση. Δεν καταλαβαίνουμε, είμαστε τόσο προσκολλημένοι σε αυτά που βλέπουμε, σε αυτά που ακούμε, του φυσικού μας κόσμου, που λέμε εντάξει τώρα τι, μου ήρθε η ιδέα τώρα ότι κάτι άκουσα, αλλά σιγά, μου φάνηκε. Από το μου φάνηκε μέχρι το να φτάσω στην μέρα εκείνη
που κάθε μέρα θα λειτουργώ, τι έχω σήμερα, τι συνομιλία έχω σήμερα, ωραία. Τι χρειάζεται να κάνω για το επόμενο διάστημα, εντάξει, ευχαριστώ. Και προχωράει. Προχωράει η ζωή σου με άλλα δεδομένα. Προχωράει η ζωή σου ξεκάθαρα. Νομίζουμε, όταν γεννιόμαστε, νομίζουμε ότι δεν έχουμε πλάνο. Δεν μας έχει δώσει κανείς το πλάνο ζωής. Ότι τώρα εγώ θα στην ηλικία των 12 και στην ηλικία των 20 και στην ηλικία των 30, ότι έχω ένα δεδομένο τι θα κάνω κλπ. Νομίζουμε ότι δεν έχουμε. Γιατί δεν το θυμόμαστε. Αν όμως αφυπνιστούν οι αισθήσεις και γενικότερα αφυπνιστούν τα ενεργειακά μας κέντρα και πάψουμε να ασχολούμαστε μόνο με το φυσικό σώμα και ό,τι μπορούμε να κάνουμε με το φυσικό σώμα, τότε σαφώς έχουμε πλάνο, πολύ ξεκάθαρο, με όλες τις λεπτομέρειες. Και ξέρω και γυρνάω και σελίδα κιόλας και βλέπω και το μετά. Γιατί είμαι εκεί, γιατί μπορώ να το κάνω αυτό. Ξέρω τι πρόκειται να έρθει. Έχω όλες τις πληροφορίες που χρειάζεται. Αρκεί να ξεμπερδεύουμε όλα τα φορτία που έχω συγκεντρώσει από τα αισθητήρια όργανα. Και επειδή λοιπόν μέσω της αφύπνισης των αισθήσεων μπορώ να έχω πρόσβαση σε διαστάσεις, μπαίνει και ένα άλλο κομμάτι, πολύ σημαντικό, του ξεκάθαρα αόρατου κόσμου και ιδιαίτερα στο κομμάτι της θεραπείας των νεκρών. Νεκρών. Και γενικότερα την εκπαίδευσή μας πάνω σε αυτή τη μετάβαση από τη μία ενσάρκωση στην άλλη. Έχω εδώ μπροστά μου αυτή την ιερή βάρκα του Σκαραβαίου που μεταφέρει τις ψυχές με βάση την αιγυπτιακή παράδοση. Μέσα στο σεμινάριο υπάρχει και ένα κομμάτι πολύ σημαντικό, αυτό της μετάβασής μας, γιατί οι αισθήσεις έχουν, όταν αφήνουμε το σώμα, υπάρχει μια σειρά που οι αισθήσεις πάβουν να λειτουργούν. Μια σειρά. Όταν εμείς έχουμε αυτή τη γνώση, αυτή την πληροφορία, πώς στη μετάβασή μας και στη διάρκεια που βιώνουμε το θάνατό μας, για προσωπικό μας επίπεδο, εκεί μπορούμε να έχουμε απόλυτη επίγνωση το τι συμβαίνει εκείνη τη στιγμή με την κάθε μας αίσθηση και έτσι μπορούμε να προετοιμάσουμε το σώμα μας να φύγει, να βγει με τον σωστό τρόπο, αλλά και να μην μπει πάλι στη διαδικασία της πλάνης, όπως ζούσαμε εδώ, σε αυτόν τον κόσμο της πλάνης. Δηλαδή με την έννοια ότι και εκεί που θα οδηγηθούμε, αν έχουμε αφυπνίσει τις 5 αισθήσεις, δεν θα πάμε σε διαδρομές ή σε περιοχές περίεργες. Είναι κάτι που μας αφορά. Ίσως είναι πολύ πιο μεταφυσικό και πιο βαθύ και πιο δύσκολο σαν θέμα, αλλά είναι κάτι το οποίο συνδέεται άμεσα με τις αισθήσεις, γι' αυτό έχει μπει και σαν υλικό. Να κάνουμε λοιπόν, υπάρχει ένας συγκεκριμένος διαλογισμός που είναι διαλογισμός του θανάτου μας. Δηλαδή, πώς να εκπαιδεύσουμε τον εαυτό μας μέσω αυτού του διαλογισμού για την έξοδό μας. Και επίσης, για να μην το κάνουμε πολύ, υπάρχει το αντίθετο της γέννησης. Πώς να βοηθήσουμε τα νεογέννητα, πώς να βοηθήσουμε τα έμβρια που είναι στις κοιλιές των μονάδων ακόμα, πώς μπορούμε να τα βοηθήσουμε η κάθε αίσθησή τους να πάρει μια τέτοια θέση, μια σωστή σειρά και θέση, έτσι ώστε να μην βγουν μπλοκαρισμένα τα παιδιά. Γιατί πολλά παιδιά βγαίνουν μπλοκαρισμένα. Πάρα πολλά παιδιά. Όπως και εγώ ήμουν ένα από αυτά. Δηλαδή το θέμα της ακοής. Πολλά χρόνια, από μικρή ηλικία, πολύ πρόβλημα με την ακοή. Σιγά σιγά βλέπουμε ότι ό,τι προβλήματα έχουμε εγγεννητής ή ό,τι κουβαλάει ο καθένας, είναι και κάτι από πριν. Έτσι. Οι προδιαθέσεις που έχουμε, ας πούμε. Άρα σημαίνει ότι υπήρχε ένα υλικό αδούλευτο από πριν. Που σημαίνει ότι θα μας ακολουθήσει. Όταν λοιπόν έχουμε... Είναι ανοιχτή η πόρτα. Ναι, έχει κλειδιά. Όταν έχουμε τα κλειδιά, να μπορέσουμε να θεραπεύσουμε αυτό που έχουμε φέρει από την προηγούμενη ενσάρκωσή μας, τότε είμαστε ok. Μπορούμε δηλαδή όλες τις αισθήσεις να τις φέρουμε σε ένα καλό επίπεδο και όταν είναι να φύγουμε,
να είναι θεραπευμένες, έτσι ώστε να έχουμε μια επόμενη πολύ καλύτερη ενσάρκωση. Λίγο προχωρημένο αυτό, αλλά είναι κάτι πραγματικά που μέσα στο σεμινάριο το βιώνεις σαν μια φυσική καλή κατάληξη. Επίσης μπαίνει και το θέμα της τροφής από σφαίρες άνωθεν. Δηλαδή παίρνουμε και μια τεχνική πώς μπορούμε να τρεφόμαστε μόνο με ενέργεια. Για να μπορέσουμε και μέσα από αυτή τη διαδικασία να βάλουμε το σύστημά μας, το σώμα, σε αφαγία, ας το πούμε έτσι, οπτικά, σε αφαγία, αλλά να παίρνεις ενέργεια από κάποιες περιοχές συγκεκριμένες, ό,τι θέλεις, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Γεια σας. Χαίρετε, χαίρετε. Και αυτό λοιπόν είναι μια άσκηση πολύ σημαντική, πολύ ιδιαίτερη, γιατί φεύγουμε, αυτό το υλικό μπήκε για τον εξής λόγο. Το κομμάτι της γεύσης έχει αλλοιώσει πάρα πολύ τον άνθρωπο. Γι' αυτό μπαίνει εδώ και το κομμάτι της χορτοφαγίας, γιατί πραγματικά το θέμα της γεύσης έχει τόσο πειραχτεί που δεν καταλαβαίνουμε τι χρειαζόμαστε. Όταν μπαίνουμε σε διαδικασία να τρεφόμαστε μόνο με πνευματική τροφή, τότε αρχίζουμε και αντιλαμβανόμαστε την ενέργεια, π.χ. της ντομάτας, της πατάτας. Πρώτα να έρθει η ενέργεια αυτή και αν μου κάνει η ενέργεια αυτή, θα τρέφομαι με αυτό όταν και εφόσον. Γιατί φανταστείτε ότι τρεφόμαστε με κάτι το οποίο δεν ξέρουμε την ενέργειά του. Όταν εγώ κάνω αυτή την άσκηση τροφής, αυτή τη μορφή τροφής, καταλαβαίνω αμέσως τι σημαίνει τηγανιτή πατάτα, καταλαβαίνω αμέσως τι σημαίνει κοκορέτσι, καταλαβαίνω γενικότερα την κάθε τροφή την περνάω από τέτοιο φίλτρο, πρώτα από ενέργεια, και σοκάρομαι τόσο πολύ που το γεύομαι αυτό, πρώτα την ενέργεια, που λέω εντάξει, ξέρω τι πρέπει να τρώω. Μπορώ δηλαδή να δοκιμάσω τόσα πολλά πράγματα που θα καταλάβω τελικά όταν θέλω να βάλω φυσική τροφή στο σώμα μου, τι θα βάλω. Πρώτα τα φίλτρα λοιπόν της ενέργειας. Έχουν κάποιο ερώτημα σε αυτά που ακούσαμε? Υπάρχει κάτι το οποίο θα θέλατε να... Δηλαδή, αν φιλτραριστούν αρκετά καλά τα κέντρα μας, σε σχέση με το πώς να επιλέγουμε την τροφή, παράδειγμα, δεν χρειάζεται ένας διατροφολόγος για να μας πει τι χρειάζεται το σύστημα. Είναι κανείς εδώ καταρχήν διατροφολόγος? Όχι, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Γιατί κάνουν ασκήσεις, είναι τη μέρα που είναι για να κάνουν αυτή την τροφή, και κάνουν διάφορα παραδείγματα και τρώμε διάφορα. Εκεί λες, δεν υπάρχει λόγος να ξανασκεφτώ ότι θα φάω αυτό το πράγμα. Τελείωσε για μένα. Είναι ξεκάθαρο μετά. Σκέφτομαι τις πληροφορίες που έχουν τις τόσες πολλές για όλα τα και καλά, σε εισαγωγικά και μη καλά συνδυασμοί τροφών, που στο κάθε οργανισμό, στο καθαρό, στο κάθε άνθρωπο, αυτό, εκείνο πάει για τον κάθε οργανισμό για κάτι διαφορετικό. Ναι. Πάρα πολύ μεγάλη πληροφορία και ανησυχία ίσως για το τι τρώμε, πώς, πότε, αν το κάνει εμένα αυτή την περίοδο τώρα. Το θέμα της τροφής γενικά δεν μπορεί να μπει σε ένα κουτάκι. Δεν μπορεί να μπει. Ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Κάποιος, γι' αυτό πρέπει η γεύση να τα πηγαίνουν πολύ καλά με τη γεύση. Και να καταλάβει τώρα, π.χ. ότι σήμερα δεν θέλει να φάει κάτι. Τίποτα. Και να το ακολουθήσει. Όχι γιατί πρέπει, γιατί είναι η ώρα φαγητού. Αύριο μπορεί να πει: εγώ θέλω για ένα μήνα να τρώω μόνο ρύζι. Αυτό είναι το ορθό για σένα. Κανένα κακό σε αυτό. Πρέπει να ακολουθείς πάντα αυτό που σου ζητάει το σώμα. Αν πρέπει να τρως μόνο ντομάτες, θα τρως μόνο ντομάτες. Ό,τι ακριβώς χρειάζεσαι. Ένας διατροφολόγος θα σου πει: είσαι τρελός για αυτό που κάνεις.
Αλλά αν εσύ νιώθεις ότι αυτή η τροφή, γιατί και μέσα από το σκαραβαίο, μπαίνει και η πληροφορία ότι κάθε κομμάτι γεύσης, γενικότερα όχι μόνο με τη γεύση, έχει από πίσω του μια πληροφορία, μια μνήμη. Όταν λοιπόν εγώ, π.χ. βιώνω, ας πούμε, μια περίοδο δύσκολη στο θέμα υγείας, έτσι, και αναζητώ τροφές που μου βγάζουν θαλπορή, φροντίδα, μητρικό, ας πούμε, αυτό, φαγητό κλπ. Θα κολλήσω σε αυτές τις τροφές, γιατί το χρειάζομαι. Χρειάζομαι αυτή την πληροφορία, αυτή τη μνήμη, να ανανεωθούν τα κύτταρά μου, να θεραπευθούν μέσα από τη φροντίδα του τότε. Άρα δεν μπορείς να βάλεις στο διατροφολόγο, στο διαιτολόγο να του πεις, ξέρεις, έχω αυτό το πρόβλημα, βρες μου σε παρακαλώ τη μνήμη αυτή που χρειάζομαι. Θα σου πει τι μου λες τώρα. Φάε καρότα και τέτοια και εντάξει. Αν όμως σίγουρα θα έχετε μια λίστα από φαγητά που πάντα θα σας θυμίζουν αυτή τη φροντίδα, τη θαλπορή, ένα καλό γεύμα, ένα καλό τραπέζι, μια ευχάριστη συνάντηση φίλων, όλα αυτά. Θα δείτε ότι ανάλογα τι χρειαζόμαστε, τι περιόδος διανύουμε, ας πούμε, αν είμαστε σε μοναχική κατάσταση, θα αναζητάμε φαγητά που είχαν να κάνουν με παρέες. Κλπ. Κάπως έτσι. Άρα γι' αυτό δεν μπορεί να μπει σε καλούπι. Παρόλο που το κομμάτι της διατροφής που το έχω βάλει σε ένα άλλο σεμινάριο, και πάλι δεν μπορεί να μπει σε καλούπι. Μπορείς να δώσεις την ιδέα σε άλλα πράγματα, στα χρώματα των τροφών, γιατί κλπ. Με βάση τις ακτίνες εννοείται, και αυτό είναι σημαντικό. Αλλά μας ενδιαφέρει γενικά στην τροφή, για να το κλείσω, γιατί δεν είναι μόνο η τροφή στο σκαραβαίο. Μας ενδιαφέρει η ενέργεια πάνω απ' όλα να καταλάβουμε της τροφής και πώς μπορούμε να τη μετατρέψουμε, που είναι σε άλλο σεμινάριο στο σκαραβαίο, αλλά μέσα από το σκαραβαίο μπορούμε με αυτή την τεχνική της πνευματικής τροφής να λαμβάνουμε αυτό ακριβώς που χρειαζόμαστε κάθε φορά. Ας μην ξέρουμε τι είναι αυτό, μπορούμε να το αφήσουμε και ανοιχτό. Έτσι, μπορεί να ζητήσουμε να πάρουμε αυτό που χρειαζόμαστε. Επίσης, μπορούμε να το κάνουμε και σε άλλα πράγματα, όχι μόνο σε τροφή, και σε συναισθήματα και σε φάρμακα και. Έτσι. Πολλά πραγματάκια, πολύ ενδιαφέροντα πραγματάκια. Και για να κλείσω με το υλικό, άλλη ερώτηση μάλλον. Αν έχουμε άλλη ερώτηση. Πάνω σε αυτά που ακούσατε μέχρι τώρα και είδατε και ασφριστήκατε. Όταν εμείς παίρνουμε την ενέργεια ενός φαγητού από πάνω, Ναι. τι δίνουμε σαν αντάλλαγμα? Τι δίνει σαν αντάλλαγμα? Δεν πρέπει να υπάρχει ανταλλαγή ενέργειας. Την αναβάθμισή σου δίνει σαν αντάλλαγμα. Το ιδανικό είναι αυτό. Ναι. Όλα σου προσφέρονται όταν τα ζητάς, εννοείται. Αυτό που ζητάς συνειδητά για το καλύτερο για σένα, το σύμπαν το ίδιο, για να μην βάλουμε ένα όνομα, το σύμπαν το ίδιο θα χαρεί πάρα πολύ που θέλεις κάτι τόσο ιδιαίτερο, καθαρό, αγνό, που σημαίνει ότι θες να μπεις στη διαδικασία εξαγνισμού και αυτό είναι η μεγαλύτερη προσφορά που μπορείς να κάνεις στο σύνολο. Έχουμε άλλη ερώτηση? Θα δούμε λίγο τα εισιτήρια όργανα, συστήσεις. Να έρθουν οι από εδώ οι θεραπευτές που έχουμε στο σκαραβαίο, σαν τεχνική, να δώσουμε στους υπόλοιπους